Μια διαφορετική εκδήλωση πραγματοποιήθηκε την περασμένη Κυριακή στα λιβάδια Ρεθύμνου από φορείς της περιοχής. Περίπου 1.000 επισκέπτες ακολούθησαν το μονοπάτι που τους οδήγησε στην κορυφή του Ψιλορίτη σε ύψος 2.500 μέτρων. Μια ιδιαίτερη και πρωτότυπη εκδήλωση, η Στράτα του Ψιλορίτη, πραγματοποιήθηκε με μεγάλη επιτυχία στις 8 Αυγούστου στο Λιβαδιώτικο Αόρι. Ξεκινώντας από τις 5 το πρωί από το Λάκκο του Μυγερού, περίπου 1.000 άτομα ανέβηκαν σταδιακά στην κορυφή του Ψιλορίτη σε υψόμετρο 2.456 μέτρων. Στη συνέχεια τραγούδησαν και χόρεψαν με τη λύρα και τους σκοπούς του Λιβαδιώτη Λυράρη Γιάννη Σαπασίβρου Βογιάννη, καθώς και με το χορευτικό συγκρότημα του λαογραφικού ομίλου με το δάσκαλό του κύριο Χνάρη. Συνολικά οι άνθρωποι που παρευρέθηκαν στην εκδήλωση ξεπέρασαν τους 3.500. Επίσης, εκείνη την ημέρα έγιναν και τα εγγένεια του καταφυγίου και της Στράτας που πρόσφατα δημιούργησε ο Δήμος Κουλούκονα. Την κορδέλα έκοψε μετά τον αγιασμό ο Υφυπουργός Οικονομίας κ. Αρναουτάκης, παρουσία και πολλών άλλων πολιτικών φορέων. Σας καλωσορίζουμε σήμερα στους πρόποδες του Ψιλορίτη, της ψηλότερης κορφής της Κρήτης, και σας ευχαριστούμε γιατί συμμετέχετε στη μεγάλη αυτή εκδήλωση με την οποία εγκαινιάζουμε ένα σημαντικό έργο ανάπτυξης στην περιοχή μας. Τέλος, ακολούθησε η συμβολική απελευθέρωση μιας γερακίνας από το κέντρο περίθαλψης άγριων ζώων Αίγινας. 1, 2, 3, έφυγε! Η εκδήλωση διοργανώθηκε από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Λιβαδίων, τον Αθλητικό Όμιλο, το Τοπικό Συμβούλιο, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, τον Σύλλογο Λιβαδιωτών Ρεθύμνης και το Λαογραφικό Όμιλο Λάζαρος και Μανώλης Χνάρης, σε συνεργασία με το Δήμο Κουλούκονα και με τη βοήθεια όλων των Λιβαδιωτών.